Εδώ. Φοβερό! Απίστευτο γκολ από τον Βόσο, ο οποίος σούταρε από το δικό του μισό και ψιλοκρέμασε τον Κρουσουλούδη. Απίστευτο γκολ από τον Βόσο, μας έπιασε όλους τον ύπνο. Ακόμη μια φορά μας δίνει την κλάση του Βόσος. Απίστευτο! Ο Βόσος, είμαστε στο πρώτο παιχνίδι του 2025 και ίσως έχουμε το καλύτερο γκολ της χρονιάς. Στο πρώτο παιχνίδι. Σέντρα. Βγαίνει ο Σεράφης και μαζεύει. Παίζει γρήγορα για τον Ριγούτσο και πάλι. Θα πάρει ο Ριγούτσος! Θα μπει μέσα στην περιοχή! Θα πλασάρει! Και θα κάνει το 2-0! Στο 19 ο Ριγούτσος διπλασιάζει τα τέρματα της Θίελας. Κοντρόλ μεγάλης κατηγορίας. Τρομερό κοντρόλ από τον Ριγούτσο και το πλασέ του είναι εξαιρετικό. Και πάλι νομίζω από βαθιά παλιά του Βόσου έγινε, έτσι. Όχι, από τον τερματοφύλακα. Το Σεράφη. Έχουμε μαζί μας τον προπονητή της Θίελας, Γιώργο Κακούσιο. Coach, η ομάδα παρά τις πολλές απουσίες που είχε σήμερα κατάφερε να πάρει μια πολύ σημαντική νίκη απέναντι σε μια πολύ ιστορική ομάδα η οποία έχει και αυτή φιλοδοξίες. Πες μας τι πιστεύεις για τη σημασία της σημερινής νίκης. Ακριβώς έτσι είναι, Φάνη μου, μια πολύ μεγάλη νίκη για μένα, έτσι πως ήρθαν τα πράγματα, γιατί είχαμε πραγματικά ελλείψεις με μια ιστορική ομάδα όπως είπες, ο Κανάρης, που είναι και αυτοί έχουν τον ίδιο στόχο με εμάς. Είναι μια σημαντική νίκη γιατί ήταν ένα καθαρό σκορ, 0-2, δεν απειληθήκαμε σε καμία φάση του παιχνιδιού. Μπορούσαμε να κάνουμε 1-2 τέρματα επιπλέον, αλλά πραγματικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με τα παιδιά που παίξανε και πραγματικά δώσανε το καλύτερο σε αυτό και τα επεξήρθαν στις συνθήκες του παιχνιδιού. Coach, η ομάδα πέτυχε 2 γκολ σε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, τα οποία και τα 2 γκολ δείχνουν την ποιότητα, την ατομική κυρίως που έχουν οι παίχτες. Αν θες να μας πεις κάτι και για το πρώτο και για το δεύτερο γκολ, γιατί είναι πραγματικά και τα 2 γκολ πολύ σπάνιας ομορφιάς για το επίπεδο που είμαστε. Ναι, σίγουρα υπάρχει μέσα στην ομάδα ποιότητα και υπάρχει σε όλες τις γραμμές σχεδόν. Σίγουρα ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ του Σπύρου. Γιατί, να σου πω την αλήθεια, ούτε εγώ δεν το είδα στο τέλος που έμπαινε μέσα. Γιατί εκείνη τη στιγμή γύρισε στον πάγκο, κάτι λέγαμε και όπως κατάλαβα, είδε τον φλάκα έξω και ο Σπύρος από μακριά τον μπλάσαρε. Ένα σπάνιο γκολ, δύσκολο γκολ. Και για το δεύτερο το γκολ που έβαλε και ο Ευγένιος, και αυτό έδειξε κλάση σεντερφόρ. Αλλά δεν θέλω να μείνω μόνο στα παιδιά που βάλανε γκολ. Εγώ θέλω να μείνω και σε όλη την ομάδα, σε όλη την προσπάθεια που κάναν τα παιδιά. Γιατί δεν θέλω να δικήσω κάποιον. Ήταν πάρα πολύ καλοί όλοι τους. Ο Φλωριάν έτρεξε πάρα πολύ και νίκησε πάρα πολύ. Ο Μπάμπης το ίδιο. Ο Τελίδης το ίδιο. Δεν θέλω να. Και τα δικά πίσω τα παιδιά, ο μικρός ο Νίκος που δεν είχε πολλά παιχνίδια στα πόδια του, ήταν εξαιρετικός. Όλα τα παιδιά. Θέλω να δικήσω κανέναν. Παίξανε πραγματικά τόσο ώστε και να μπορέσουμε να κερδίσουμε καθαρά και πιστεύω ότι ήταν πραγματικά μια καθαρή νίκη για τη Θίελα. Έχουμε μαζί μας τον ποδοσφαιριστή της Θίελας, Νίκο Μονιό. Νίκο, σήμερα η ομάδα πήρε μια πάρα πολύ σημαντική νίκη σε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Ο coach μίλησε για τα καλύτερα λόγια για σένα. Θέλω να μου πεις τι πιστεύεις για την συνολική εικόνα της ομάδας σήμερα. Αρχικά να ευχηθώ καλή χρονιά με υγεία, χωρίς τραυματισμούς. Ήταν μια πολύ σημαντική νίκη, να παραμείνουμε στη θέση που είμαστε. Όλοι βοηθήσαμε, όλοι δώσαμε το 100% και συνεχίζουμε τη δουλειά, χαμηλά το κεφάλι, εκεί που είμαστε. Να δούμε αν θα είναι κομπίνα. Πέρασε πάρα από όλους και έχουμε το 0-1 από τον Αναγνωστάκη, νομίζω στο 31. Αυτός πρέπει να κούμπησε την μπάλα. Τρομερό ξεμαρκάρισμα από τον Αναγνωστάκη, τρομερό. Και είναι και ωραία κομπίνα γιατί έγινε πολύ εύκολα το γύρισμα. Ο Βιτινιώτης στον Νικήτα. Ο Ευαρής το κατέβηκε, μπήκε στη φάση. Λάθος από τον Φλουρά. Καλατζής τώρα. Βιτινιώτης. Ο Αναγνωστάκης. Τζαφέρη. Θέλει να βρει τον Αναγνωστάκη. Ο Φλουράς τον βρίσκει. Και του κάνει πέναλτι στο 56.
Έτσι λοιπόν, ο Αναγνωστάκης έχει ένα κερδισμένο πέναλτι. Έχει και το γκολ του 0-1. Επέμεινε ο Δαφνώνας, έκλεψε την μπάλα 2 φορές. Τη δεύτερη κατάφερε να τρυπήσει την περιοχή, μέσα στην περιοχή να μπουν μες στην περιοχή επιθετική του. Είδαμε το αποτέλεσμα. Τζαφέρη απέναντι στο Μονιούδη. Εξαιρετικό πέναλτι και στο 57 Ατρόμητος Δάφνη 0-2. Κάτσε εδώ. Κλέβουν οι φιλοξενούμενοι. Η μπάλα πηγαίνει στον Καλατζή. Είναι μόνος του με το Μονιούδη. Θα κάνει την επέμβαση. Και έχουμε το 3-0 στο 89. Πλάσαρε στο τέταρτο Καλατζής. Πάρα πολύ όμορφη αντιπίθεση. Εντάξει, το τελείωμα δεν ήταν και το καλύτερο, αλλά. Ευνοήθηκε από την κόντρα και σε κενή εστία. Ένας πάρα πολύ καλός παίκτης να πούμε. Έχουμε μαζί μας τον αρχηγό της Δάφνης Αφνώνα και βασικό τερματοφύλακα Δημήτρη Ξεδαριανό. Δημήτρη, η ομάδα σήμερα κόντρα στον Ατρόμητο σε ένα ντέρμπι τοπικό. Πήρε μια σημαντική νίκη, μια επιβλητική νίκη και θέλουμε να μας πεις την άποψή σου πόσο σημαντική είναι αυτή η νίκη για την ομάδα. Καλησπέρα σας, καλή χρονιά να έχουμε με υγεία. Πολύ σημαντική νίκη, κρατάμε τους 3 βαθμούς, πρέπει να συνεχίσουμε έτσι δυνατά και κάθε αγώνα το βλέπουμε ξεχωριστά. Έχουμε μαζί μας τον ποδοσφαιριστή της Δάφνης Αφνώνα, Αποστόλη Καλατζή. Η ομάδα σήμερα πήρε μια πολύ σημαντική νίκη σε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, σε ένα ντέρμπι όπως ήτανε. Θέλουμε να μας πεις την άποψή σου για τη σημασία που έχει η νίκη για την ομάδα και την άποψή σου για τη συνέχεια. Εντάξει, μετά τις γιορτές, μετά την διακοπή που είχαμε, σημαντική νίκη για όλη την ομάδα, για το ξεκίνημα του δεύτερου γύρου. Ελπίζουμε στο καλύτερο, πιο δυνατά ακόμα παιχνίδι με παιχνίδι. Έχουμε νέες προσθήκες, νέα παιδιά να τα βοηθήσουμε, να ενσωματωθούμε όλοι μαζί στην ομάδα και πιστεύω θα είμαστε ανίκητοι μέχρι το τέλος της χρονιάς. Εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα μία νίκη είναι, συνεχίζουμε Κυριακή με την Κυριακή.